Γιατί οι πρόγονοί μας πώς πίνανε, πώς τρώγανε. Δηλαδή άμα μας αφήσουμε τώρα έτσι στην ερημιά, θα βάσει ένα άκουσα. Τι θα βρεις, φασανάλα, κάρουλα, λαφία. Εγώ δεν θα τον εφάψω σήμερα. Θα το βαφτίσεις hot dog, Χάμπουργκερ. θα σου πω για πώς αντέξεις. Και μετά ξύπνησες. Μα κάτσε τώρα, περίμενε. Ναι. Και έκοβε από κόλλα. Από φανάλα ή για φωτιά. Εγώ θα κόβα στήθος, φίλε. Τι θα πάρει να κάνεις. Για τηλέφωνο να πάρω το delivery. Τι κάνεις, κάνεις, βάζεις ανάποδα. Ανάποδα. Όχι, παψικαμένη. Ας είναι αναποδήλη, θα τη γυρίσουμε μετά. Γυρίσουμε. Δεν καμιέται. Τώρα τι τραβάει μέσα έτσι. Βολβούς. Άμα τραβάει τον αέρα... Βάλε μου λιγάκι. Πάμε μαμούλια ρε, έχουν πολλές εμπειρίες. Βολβούς ρε. Μαμούλια, τόσο πολλά. Θα πάμε κάνα ζουμπούλι. Πόσο θα βάλεις, Και πάμε και παιδιό τους αλλά. Βάλε κατεβόντες. Θα βάλω ένα ποτήρι. Τι βρήκα, τι να Βρήκα. Εντάξει. Τι πάνω, εκεί τον βρήκανε. Καμιστράνα τον βρήκανε. Έμα καθόμουν εκεί πέρα και περίμενα να μην με δείτε, να μην καθόμουν εκεί. Όλα τα μαμούνια πάνω μου. Από το καμπέλο πρέπει να Την έστησα. Από το καμπέρε. Λένε δεν γαμάς που δεν γαμάς, δεν γαμιόμαστε εμείς. Τι? Όχι φαίνεται, ναι, απλά φαίνεται η σέρα σου. Έτσι ακαθείς. Δεν το θες εδώ. Δεν το βλέπει κάμερα. Και σεμνά είναι η Κατερίνα εδώ, έτσι. Ναι, τα είπα Πάνω απ' όλα. όλα. Και θα πάμε, ξέρεις, Νερό κι αλάτι. Αυτές τις μπριζόλες που φτιάχνει ο πρόεδρος και άλλα. Μην χρησιμοποιείτε την Κατερίνα για άλλο. Χρησιμοποιείτε την Κατερίνα, μην βρίζετε γιατί δεν μ' αρέσει. Όχι, δεν το είπα. Κι εγώ βρίζω. Για βρεις άλλο εδώ. Τώρα δεν μου έρθει. Βλάκα. Βλάκα. Μπράβο αυτό. Σας λέει. Αυτό είναι καλό. Εγώ τα ρίξα, αλλά γιατί και εγώ. Τώρα τα ρίξα όλα. Ακόμα είναι μαλάκα, Αυτό το πετάξω. αυτό δώσω τον Άιρον. Αυτό ανακύκλωσε. Τον Άιρον δώσω. Ανακύκλωσε τα χαρτιά. Το κατάφερα εγώ το Πρωτοφανές. Έτσι. Ακόμα δουλεύει μαλάκα εκεί. Πουλήσια σκατά. Έχουν τα παιδιά, Έχει ακόμα ένα χαρτάκι ρε. Θες χαρτάκια. Δεν κατάλαβα σωστά. Μα ήταν ένα μου. Θες χαρτάκια. Έχω. Νομίζω δεν θέλω. Έχουμε ακόμα ένα. Δεν θέλω ακόμα. Ακόμα. Γιατί δεν φέρνεις όλες τις τιμές να παίξεις. Βλέπω και φυγώνει και ρίχνει. Δεν την ξέρω, χωρίς πλάκα τώρα, δεν την ξέρω. Τι είναι. Απλά λέω, Εγώ το σταμάτησα. όπως λέω και στον Λούνα αυτό που Μετά το zoom βαλάει κάνουν οι να άλλοι. παίξει, έτσι το λέω και σε Ναι. Μετά τον ντου ή πριν τον ντου. Όταν λένε το ντου, το ντου. Πάτσι. Την καλοείδα. Αυτό δεν το ξέρω. Πού κάνανε την πάτση. Δεν ξέρεις ότι μπήκανε μέσα 30 εκάμ και στο Καλαμάτα να μην. Και πήγανε και μέσα στα πιτσιρίκια που κάνανε το έκβοτο. Ναι, ναι. Για τι πράγμα, για ποιο λόγο κάνανε τον υποτίθεται. Κάτι τέτοια. Τον Καλαμάτα κυνηγούσε. Ποιος είναι ο Καλαμάτας, Πού στο γυμναστήριο. Μαλάκα εντάξει, γιατί τον κυνηγούσα τώρα. Ξυλοδαρμό. Οφείλει σωματική. Παρακαλώ. Το κογλυφείο. Σταμάτα, εντάξει, τέλος. Δεν μου πεις λεπτομέρειες, τέλος. Απλά δεν ήξερα τι συγκεκριμένο βρήκαν αυτή τη φορά. Δηλαδή με έχεις κάνει, με έχεις κλαώσει. Με έχεις κάνει χαλή να σε Τον πατήσω. επικίνδυνο είχα φάει. Και τις μπύρες ρε φίλου και τις μπύρες. Τώρα πριν. Έχουμε στο φύλακα δίπλα. Πριν μέσα κοντά το τερφύλα. Ο Αλφα γκρινιάζει να πούμε. Όπου να είναι. Πριν μάχης κοντά το θέλω. Μπάτσα το ψάχνω. Μείνε. Μείνε. Πού θες τώρα, τι θες τώρα. Κάνε τον μπα. Εδώ τι να με πάει. Τον ψάχνανε πάλι. Πάλι τον ψάχνανε. Πλήντες. Έλα βρε μαλάκα τελείωνε εμείς. Το βάλουμε πέρα. Πάρε μαλακά όσα μια μπύρα θες. Ρε το αυτό θέλω να Ευχαριστώ. Πού είναι αυτό. Παρακαλώ. Δεν πειράζει, έχουμε μείνει. σκέπασε το. Εσύ το ανοίξω. Τι μαλάκα να είναι αυτός ρε μπούς. Ψάχνανε κάτι άλλο, ούτε και κάτι άλλο. Λίστα ζήλι του ανοίξω. Η γειτονιά μου στο παράδειγμα.
Easy boy, easy cat boy. Κάτι του μπες. Thank you. Στη γειτονιά μου πιο πάνω έχει ένα γυμναστήριο που πηγαίνουν όλοι οι πορτιέριδες. Έλα εδώ. Κάτσε πάνω στο Σβένει λέει. Άμπρα. Θα με βάλει κι άλλος. Λες τώρα και μετά Οκ. okay. Πατέλες από κάτω. Ναι. Δεν ξέρω άμα λέμε το ίδιο. Εκεί δεν μένεις. Εκεί δεν μένεις, πιο κάτω. Δεν είναι σαν παιδί. Ξέρω που μένεις. Ξέρω δεν. Από κάτω πηγαίνει το πατέλα. Πανάκι, κάτω. Πατέλες. Οδηγά ένα κόκκινο κόρσα, να ξέρεις. Το κόκκινο κορσέ δεν το έχω δει. Πού λες τώρα στο γυμναστήριο Εσύ λες. και όλες τις πατέλες. Έχει μια χαρακιά. Ναι, ρε, ξέρει που λέει. Το κάτω, Εκεί από κοντά από μένει. κάτω ρε. Καλαμάτα. Οδό Τα θυμάσαι. ξέρω. Όχι του Καλαμάτα. Δεν ξέρω ποιανού ήταν. Οδό θυμάσαι να μας πεις. Πού Εδώ μένεις που εσύ? μένει να θυμάται. Τρεβέγης, λέγεται Τρεβέγης. Του Καλαμάτα το αυτό λέει. Αυτό. Και αυτός, άκου τώρα τι μου είπανε, ότι είχε πάει μια φορά λέει τάτα, δεν ξέρω ποιοι είχαν πάει και τις είχαν πλακώσει στο ξύλο. Τους ταντζίδες, όσοι είχαν πάει, είχαν μικρή μονάδα. Μείνανε Και πέντε μετά παιδάκια, λέει, μείνανε Ναι. στα εκατό. κάνανε Και ντου, δύο-τρεις μεγάλοι τόσοι. Τους γάμισαν. Φωτιά πάνω. Σου λέω μπήκανε μέσα στην ώρα που ήταν το Ναι, ναι, λογικό μου φαίνεται και μετά και εγώ το παίρνω. Κουκούλες, ηλεκτρικά, μέσα? Ωραία, δίζερς και έτσι. Να, ναι, και τέλος πάντων, και μετά λέει μπήκανε Taser, μετά πώς τα από λένε. κανένα Αυτά. μήνα, 1,5, μπήκανε, τώρα πρόσφατα ήταν αυτό, Περνούσαμε από και τις μπήκανε, φωτογραφίες αλλά στα ήταν, εκατό. το περικυκλώσανε και Είναι μπήκαν θεό, με τα όπλα. Πελάτες και όχι, το ένα τ' άλλο τους ξαπλώσαν όλους κάτω. Ναι, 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 ναι. Και λένε ότι βρήκαν και ναρκωτικά, βρήκαν και αναβολικά. Τώρα, καλά τα αναβολικά πάει και έσχεται. Ποιος είχε? τα Ποιος είχε αναβολικά. τα αναβολικά εκεί δεν παίζει. αναβολικά ήταν στάνταρ. Έτσι. Ναι. Αλλά τι άλλο Έχει βρήκαν λεφτά για να και κάνεις τους λεφτά. ξαπλώσαν όλους κάτω. Μπήκανε λέει με τα όπλα γεμάτα. Και είμαστε μικρός. Άδεια όπλα σκοτώνουν. Ναι, ναι. Δεν βαραίνει. Με airsoft μπήκανε, σου λέει. Γιατί είχε και κάτι καράτε, κάτι μαλακίες από κάτω στο... Τα εκπαιδεύω, πηγαίναμε. Πηγαίναμε. Α, μπράβο. Και ήταν πιτσιρίκια και αρχίσαν και κλαίγανε. Τι θα κάνουν ρε, άμα δεις τώρα το πιτσιρίκι σου που είναι με τις κουκούρες με τα όπλα μέσα, τι θα κάνεις. Φίλιππα, Ξαφανιστήκαμε. για φέρε το ψυγείο. Μανώλη, δεν το έχω ακούσει. Ναι, για μένα μου το έλεγε ο Μίτσος. Ναι, αυτό είναι Ποιος ήρθε σπίτι. Δηλαδή είναι δυνατόν. Αυτός τι κάνει, καλά είναι. Έχω και αυτόν τον εδώ. Καλά είναι πολύ. Ναι, το Πάνω ξέρω που για πήγε πολύ. να μπει τώρα να ξεκινήσει δυναμικά, να ανοίξει την παραδικός. Ναι, αν πήρε την ψωλιά, γιατί του κουφίγαν όλοι οι πελάτες, θα την κάνεις το. Εντάξει, νομίζω δεν φταίει αυτός. Το μέρος. Δεν μπορεί να πάει. Ίσως και αν κάνει κάτι δικό. Να κάνει καρδιές. Μόνο έτσι. Κάποιοι που. Άλλο η μπάτσα, άλλο έστω. Όχι, να σου πω τι. Γιατί? Θα το συζητήσουμε. Πέντε μάτι, Μόλις θα φάει μισό κιλό λεμόνια. πέντε μάτι. Πεινά. Το μάτι. Μισό κιλό λεμόνια. Σιγά, σιγά, Λοιπόν, το θέμα ποιο είναι. Ότι μπορεί το κράτος να μην τους πληρώνει, να μην τους κάνει, να μην τους δείχνει. Ο αγρός ο πολίτης τους πληρώνει. τι θα κάνουμε. Αυτό είναι άλλο. Είμαι στον δρόμο. Τσιγάρα έτοιμα, βαστάει κανείς. Έρχομαι από το χωριό και Έλα, κατέβαινα. έλα. Ένα τσιγάρο. Τσιγάρο, ρε. 4x4, Ένα τσιγάρο, ρε. Κάτσε, περίμενε, το περίμενε. 4x4 το άσπρο. Ούτε φημέ, ούτε να δίνω στόχο στο ναυτικό, ούτε τίποτα. Οικονομική Μπροστά μου κρίση. είναι μία κούρσα. Όλοι με στην φτά εδώ πέρα. Είναι ένας άνθρωπος μέσα. Έχουν τελειώσει τα κανονικά. Άγατος εδώ όλοι Νόημα καμένα. σταματήσει. Με το που με βλέπει όμως ότι εγώ ακολουθάω από πίσω με τη ζώνη μου. Είδες, μειοψηφία και από τις χιλιόμετρα, πια. ούτε μπάντες ούτε τίποτα. Κάνει φύγε και με σταματάει η μέρα. Γιατί ρε του λέω σταματήσει. Επειδή του λέω είναι αγροτικό. Ναι λέει, επειδή του είναι αγροτικό για αυτό σταματήσει. Α, έτσι του λέω πάλι. Ξέρεις ότι εσύ πέντε νοματέοι από χωριά όμως. Ένα μπουκαλιού. Ποιος σου δίνει πιο καλό στόχο, αυτό ή αυτό. Όπως είχαμε τα είμαι σπασότα. μαύρη στη Μεζάνια. Μένω από στην Ναι, Ελλάδα. γιατί όμως, περίμενε. Πώς να είναι. Το δικό μου. Εγώ δεν έχω ούτε. Θα δούμε.